Οι Ρωμά είναι περίπου 120.000 άνθρωποι σπαρμένοι σε όλη την Ελλάδα και ζουν χιλιάδες χρόνια δίπλα μας. Άνθρωποι χωρίς πατρίδα. Παρ' όλα αυτά, αυτή η κοινωνία δεν κατάφερε ποτέ να τους εντάξει, να τους ενσωματώσει, να τους κοινωνικοποιήσει. Θα νιώθα μειονεκτικά. Όχι, δεν θα νιώθα καλά εκεί πέρα. Τη στιγμή που έχω γεννηθεί εδώ στην Ελλάδα, είμαι Έλληνας. Η πρώτη απάντηση είναι ότι δεν θέλουν να ενσωματωθούν. Προτιμούν να ζουν στους μαχαλάδες, σε τσαντήρια, σε παράγκες, σε αυτοσχέδιους καταβλισμούς. Ποιο τσιγκάνος δεν θέλει να κοινωνικοποιηθεί, να μορφωθεί, να αλλάξει? Να αλλάξει η ζωή του, να αλλάξουν οι συνθήκες διαβίωσής του, να έχει το φως, να έχει το ρεύμα, να έχει το πεζοδρόμιο, να έχει το δρόμο του, να έχει το παιδί του στο σχολείο, να πάει μέσα στην αγορά και να του λένε καλημέρα και να μην το δέχουν να πούνε ο γύφτος. Ωραία παιδιά, ξέρουν γράμματα, πήγαν γυμνάσιο, τα έστειλα όλα τα παιδιά και τα έτσι. Όλοι ξέρουν γράμματα. Ακόμα κύριος ο Νίκος, Όλοι ξέρουν γράμματα. Λέω ψέματα, είμαι τεχνικός. Να δουλέψει, να μην πάει είτε ζητιανιά, είτε για παλιοσίδερα, είτε κάπου να πάει. Οι Ρωμά ζουνε δίπλα μας. Έχουν τα ίδια προβλήματα με εμάς και μερικά περισσότερα. Έχουν να παλέψουν με το παρελθόν τους και με το δικό μας παρελθόν. Πορτοκαλί, το ραδιόφωνο που δίνει χρώμα και φωνή στην αλληλεγγύη. 21 Μαρτίου, Παγκόσμια Μέρα Δράσης κατά της ρατσιστικής βίας.